Υπερδιαστημικοφωτογραφάρες, καλό 2026. Ωραίες φωτογραφίες να βγάζετε, να κάνετε ό,τι θέλετε τέλος πάντων. Έχω καιρό να ανεβάσω βιντεάκι, θα προσπαθήσω να ανεβάζω περισσότερα μες στο 26. Το συγκεκριμένο θέμα, book lighting setup. Κάπου μιλάω εκεί με έναν διευθυντή φωτογραφίας στο σινεμά και κάτι μου λέει για book lighting και με πιάνει αδιάβαστο, δεν ξέρω τι είναι. Λέω, αδερφέ, συγγνώμη κιόλας, γιατί αυτός είναι ο χαρακτήρας μου, δεν το έπαιξα ό,τι ξέρω. Λέω, βοήθησε με. Έλα ρε, λέει, book lighting. Λέω, δεν μου λέει τίποτα, φίλε, τίποτα, αλήθεια, τίποτα. Μου λέει, εσύ που βάζουμε έναν ανακαλαστήρα και ένα diffuser. Λέω, καλά, θα το κοιτάξω. Τι θέλουμε όμως να πετύχουμε? Μαλακό φωτισμό. Ωραία. Θέλουμε να πετύχουμε μαλακό φωτισμό. Ποιο είναι το πρόβλημά μας, λέω, και δεν βάζουμε ένα ή δύο diffuser από τη μεριά του φωτός και πρέπει να κάνουμε book lighting? Μου λέει, έχει να κάνει με την απόσταση που έχουμε από τη μια μεριά, δηλαδή πόσο χώρο έχουμε διαθέσιμο, και από το ότι έχουμε πολλά C-stand και φώτα και ανακλαστήρες και θέλουμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, τέρμα η πλάκα. Τι είναι το book lighting? Το book lighting είναι μια βλακεία και μισή. Είναι ένα φως, αυτό τώρα είναι στο κάθετο και λέγεται book γιατί αυτό εδώ το πράγμα παρομοιάζει, τώρα το κοιτάτε εσείς κάθετα, σαν ένα βιβλίο χωρίς σελίδες, ανοιχτό, μισάνοιχτο τέλος πάντων, το εξώφυλλο και το οπισθόφυλλο ή όπως θέλετε πείτε το. Η μία του μεριά που χτυπάει η φωτιστική μας πηγή, είτε είναι flash είτε είναι σταθερό φως κτλ., είναι ανακλαστήρας και η άλλη είναι diffuser. Οπότε το φως φεύγει από εδώ, πηγαίνει στον ανακλαστήρα και από τον ανακλαστήρα πηγαίνει και περνάει μέσα από τον diffuser. Λοιπόν, έχω εδώ βρει εγώ έναν ωραίο τύπο εδώ πέρα που έχει κάνει ένα γράφηματάκι, αυτό εδώ το γράφημα που δείχνει ότι στέλνω το φως στον ανακλαστήρα μου και μετά στον diffuser μου. Και εδώ φαίνεται καλά. Στέλνει όλα τα φώτα, αυτό έχει 1, 2, 3, 4, 5 χ φώτα τέλος πάντων. Τα στέλνει σε αυτό εδώ που δεν είναι ανακλαστήρας, ένα άσπρο πανί, αλλά λειτουργεί ως ανακλαστήρας τέλος πάντων. Ανακλά το φως από εδώ και το περνάει μέσα από κουρτίνα μπάνιο από το IKEA. Σας έχω πει ότι το καλύτερο diffuser στον πλανήτη και το οικονομικότερο και το λευκότερο και όλα τέλεια είναι η κουρτίνα μπάνιου. Μετά από μερικά χρόνια πολυμερίζεται και κυτρινίζει, να ξέρετε, την πετάτε, 4 ευρώ έχει και παίρνετε μια άλλη. Είναι 2x4, ξέρω εγώ, τζάμπα. Βλέπετε, όλοι οι μεγάλοι και σοβαροί διευθυντές φωτογραφίας χρησιμοποιούν κουρτίνα μπάνιο. Αυτή η τρύπα είναι για να περνάει από το ξύλο. Τώρα αυτός γιατί την έχει βάλει ανάποδα δεν ξέρω. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο θέμα μας. Προσέξτε να δείτε τώρα τι υποτίθεται πλεονέκτημα έχει, ότι εδώ δεν θα έχεις χώρο για να βάλεις ένα softbox, ότι δηλαδή το softbox θα πιάνει περισσότερο χώρο. Επιφυλάσσομαι. Τα μειονεκτήματά του είναι ότι χρειάζεται πάρα πολλά. Χρειάζεται ένα stand να στηρίξεις τον ανακλαστήρα, ένα stand να στηρίξεις το diffuser και ένα stand να στηρίξεις το φως σου. Φυσικά ο Χιτσακαλάκος εδώ τα κάνει όλα σε ένα και νοικοκυρεμένα, έτσι, προς την κάθετη μεριά, όχι προς την οριζόντια, όπως αυτός. Παρ' όλα αυτά, κοιτάξτε να δείτε τι μαγικό μπορεί να γίνει. Θέλω να πάμε και να δούμε τι τραβάει ο τύπος εδώ με την κάμερα. Ο τύπος με την κάμερα εδώ τραβάει αυτή την κοπέλα έτσι. Τι παρατηρούμε? Ότι πίσω της το φόντο είναι σχετικά φωτισμένο. Και πώς προκύπτει αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, η κάμερα του είναι αυτή, αυτό που βλέπουμε δηλαδή εμείς, η κοπέλα είναι αυτή εδώ, εδώ έχει το diffuserάκι, έτσι το βλέπουμε σε αυτή τη φωτογραφία, έχει αυτό το diffuserάκι. Αυτό όλο το φως που μας κοιτάει στην προκειμένη περίπτωση, που είναι μάλλον μια φωτογραφική μηχανή που πήγε να βγάλει φωτογραφία, όλο αυτό το φως έρχεται κατευθείαν στο φόντο και μπορείς να ελέγξεις πόσο από αυτό το φως θα έρθει στο φόντο. Με ένα softbox δεν θα μπορείς να το κάνεις αυτό. Το softbox θα έστελνε ένα soft μαλακό φως στην κοπέλα και θα πρέπει να βάλεις ένα άλλο φως για να φωτίσεις πίσω. Ενώ τώρα σκεφτείτε ότι εδώ που είναι ο κέρσοράς μου, το πίσω μέρος δηλαδή της φωτογραφίας αυτής είναι αυτό εδώ που είναι ο κερστοράς μου και το φως από τα φώτα του φεύγει εδώ, χτυπάει και μπορεί να ελέγξει πόσο φως θα φτάσει πίσω. Επίσης μπορεί να μεταφέρει αυτό το κομμάτι λίγο πιο έξω και να περνάει κάποιο φως από εδώ και πάλι να τη χτυπάει ή να πηγαίνει σε έναν απέναντι ανακλαστήρα, δηλαδή σε έναν ανακλαστήρα από εδώ μεριά και να της φέρνει λίγο φως από εδώ. Γενικά θέλει περισσότερη προσπάθεια να το κυριεύσεις, να το πω, να το κοντρολάρεις, γιατί έχει πολλές περισσότερες παραμέτρους. Δεν μπορώ να βρω το πλεονέκτημα του ότι μπορεί να έρθει πιο κοντά, εκτός από εξαιρετικές περιπτώσεις. Νομίζω δηλαδή πάλι αρκετό όγκο πιάνει, αλλά είναι ένα φως που πολλοί χρησιμοποιούν, τέλος πάντων. Εδώ βλέπουμε πάλι την ίδια περίπτωση, πάλι κουρτίνα μπάνιου, όπως πολύ καλά βλέπετε από τις τρυπούλες στο τέτοιο, για diffuser. Λοιπόν, και ντρεπόμουν να κάνω βιντεάκι στο στούντιο, γιατί εγώ diffuser δεν έχω και είχα μια κουρτίνα μπάνιο, αλλά τώρα που βλέπω ότι όλοι τη χρησιμοποιούν,
μπορεί να κάνω βιντεάκι. Λοιπόν, και εδώ δείχνει πάλι το γράφημα το πώς είναι. Η κάμερά μας που τραβάει το μοντέλο, το φως χτυπάει έναν ανακλαστήρα, foam τέλος πάντων, εντάξει αυτός λέει εικόνα φελιζόλ τέλος πάντων, και περνάει μέσα από το diffuser μου, από την κουρτίνα μπάνι μου τέλος πάντων και φωτίζω. Και εδώ μπορούμε να δούμε καθαρά αυτό που έλεγα πριν, ότι μπορείς να πάρεις τον ανακλαστήρα σου, τον πάρει λίγο πιο εκεί και να μπορεί να περάσει λίγο φως από εδώ για να πάει να χτυπήσει είτε το φόντο σου είτε οτιδήποτε άλλο ξέρω εγώ θέλεις. Γενικά πάλι πολύ πέδεμα για το τίποτα, δεν βλέπω τι πιο απλό, πάντως έμαθα τι είναι το book lighting setup και ελπίζω να μάθατε κι εσείς. Δεν χάνατε και τίποτα αν δεν το ξέρατε, ούτε θα κερδίσετε και πολλά άμα το μάθετε, αλλά είναι μέσα στο παιχνίδι να παίζουμε και να πειραματιζόμαστε με διάφορα και να λέμε ονόματα σε διάφορα για να το παίζουμε, ξέρω εγώ, ότι είμαστε εμείς έξυπνοι και οι άλλοι είναι βλάκες. Παρ' όλα αυτά, δεν το ήξερα, το παραδέχομαι, το έμαθα, όσο ζω μαθαίνω, τα λέμε όταν θα τα ξαναπούμε. Καλές φωτογραφίες το 26 και να είστε πάντα γεροί.